σχέση με το θέμα μας, νομίζω ναι. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά. Η διαφορά είναι ότι οι Κύπροι έχουν συνείδηση, ακριβώς γιατί το εθνικό ζήτημα και η κατοχή της πατρίδας τους είναι το κύριο πρόβλημα, έχουν συνείδηση των διακυβευμάτων που έτσι αντιμετωπίζει η πατρίδα τους, ένα κομμάτι του ελληνισμού που δεν κατόρθωσε να ολοκληρώσει την εθνική του ολοκλήρωση με την Ελλάδα, και από την άλλη πλευρά, εμείς οι Ελλαδίτες, τα τελευταία 30 χρόνια, 20, ιδιαίτερα από το 1990 και μετά, έχουμε ένα κεφάλι το οποίο έχει γίνει κουρκούτι, βλέπουμε καθημερινά 6 ώρες τουρκικά Σύρια, δεν έχουμε συνείδηση εθνική, πατριωτική, διότι μια αντίληψη ιστοριογραφική στην οποία θα αναφερθώ θεώρησε ότι απέναντι σε ένα μοντέλο που στο παρελθόν μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε εθνοκεντρικό, έπρεπε να περάσουμε στο άκρο αντίθετο, τη διάλυση της εθνικής ταυτότητας, η οποία όταν ήρθε η κρίση τα τελευταία χρόνια αποδείχτηκε η σημασία της. Το γεγονός δηλαδή ότι δεν είχαμε τη συνοχή για να αντιμετωπίσουμε σαν ένα σώμα την κρίση, και ακούγεται συχνά μία κακοφωνία ιδεολογική που από τη μία πλευρά κυριαρχεί το τι να κάνουμε, είμαστε υποχρεωμένοι να υποτασσόμαστε στις επιταγές των κυρίων, πράγμα που σας λέω αρνήθηκαν να κάνουν οι Κύπροι, ή από την άλλη πλευρά να υπάρχει ένα χάος λίγο πολύ στις απόψεις μας για το πώς να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Αυτό είναι άμεσα και οργανικά δεμένο με την κρίση της ιδεολογίας του ελληνικού κόσμου τα τελευταία χρόνια, και ιδιαίτερα στη δεύτερη περίοδο της μεταπολίτευσης, από το 1990 και μετά, την εντοπίζω ιδιαίτερα έτσι για να κάνουμε μια περιοδολόγηση, όπου τα θετικά στοιχεία που είχε η πρώτη περίοδος, δηλαδή δημοκρατικές ελευθερίες, συνδικαλισμός, κοινωνικό κράτος, στη δεύτερη φάση περνάμε στην αρνητική εκδοχή, απόλυτος παρασιτισμός οικονομικός, ιδεολογίες διάλυσης πίσω από την φράση πολυπολιτισμός, η εγκατάλειψη ενός κέντρου στην ταυτότητά μας, διότι πολλοί, και εδώ είναι μία, αν θέλετε, μία απάτη, να το πω, η οποία έχει γίνει γύρω από τον όρο πολυπολιτισμός. Ο περισσότερος κόσμος, έτσι, και ιδιαίτερα και στην εκπαίδευση θα το έχετε ζήσει αυτό, όταν ακούει πολυπολιτισμό, εννοεί το να είμαστε ανοιχτοί στις άλλες ταυτότητες. Όμως δεν είναι αυτό. Η αντίληψη η οποία πέρασε τα τελευταία χρόνια είναι ότι να διαλύσουμε τη δική μας ταυτότητα και να μην υπάρχει στο κράτος μας, στο έθνος μας, να μην υπάρχει πλέον μια κεντρική ταυτότητα γύρω από την οποία οργανώνεται η ζωή αυτού του έθνους. Γι' αυτό εξάλλου θα είδατε ότι έχουν αλλάχθει η σειρά των λέξεων. Αυτό που κάποτε λέγαμε κράτος, έθνος, κράτος, ονομάζεται κράτος έθνος. Δηλαδή το κράτος ορίζει το έθνος. Έγινε μια αντιστροφή στους όρους. Κάποτε λέγαμε έθνος κράτος, δηλαδή ότι έχουμε, το έθνος μας έχει αποκτήσει κράτος. Τώρα λέμε κράτος έθνος, το οποίο τι σημαίνει? Ότι αν πάψει να υπάρχει το κράτος, μια και μπαίνουμε σε πολυεθνικές ή πολυκρατικές ενότητες, χάνεται και το έθνος. Αν το έθνος είναι παραγωγό του κράτους. Αυτή η ιστοριογραφική αντίληψη, και εφόσον είστε εκπαιδευτικοί, αρκετοί από εσάς, ιδιαίτερα όσοι είναι φιλόλογοι και διδάσκουν ιστορία, θα την έχουν συναντήσει και στα βιβλία τα διδακτικά της μέσης εκπαίδευσης, του πανεπιστημίου οπωσδήποτε. Όσοι είστε νεότεροι, νομίζω ότι αυτές τις απόψεις θα τις έχετε συναντήσει στα πανεπιστήμια. Είναι κυρίαρχες σε ένα σύνολο από ιστορικές σχολές.
και με την κυρία Ρεπούση έγινε η δοκιμή να περάσει και στο δημοτικό και στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Αλλά ας πιάσουμε τα πράγματα λίγο από την αρχή. Δηλαδή, ξέρετε ότι η παράδοση της παιδείας μας, ακριβώς γιατί είμαστε ένας λαός και μία χώρα που για να υπάρξει εδώ και 8-9 αιώνες ήταν υποχρεωμένη να αντιστέκεται. Ουσιαστικά, δηλαδή, αυτό αρχίζει από τη μάχη του Ματζικέρτ, 1071, όταν από τη μία πλευρά έρχονται οι Σελτζούκοι Τούρκοι από τα ανατολικά και την ίδια στιγμή οι Νορμανδοί καταλαμβάνουν την Νότια Ιταλία και τη Σικελία και σε μερικά χρόνια περνούν το Ηράχιο και πολιορκούν τη Θεσσαλονίκη. Από τότε και μετά, λέει ο Σβορώνος και άλλοι, και όλοι οι μεγάλοι σημαντικοί ιστορικοί μας, από τότε και μετά το ελληνικό έθνος συγκροτείται εν αντιστάσει. Αν δείτε την ιστορία μας, σε όλη αυτή τη μακρά ιστορική διαδρομή, το κύριο στοιχείο, το κύριο χαρακτηριστικό είναι ότι για να μπορούμε να υπάρχουμε, είμαστε υποχρεωμένοι να αντιστεκόμαστε. Αυτό το χαρακτηριστικό της ελληνικής εθνικής ταυτότητας, που αν θέλετε αναγνωρίζεται από όλους τους μεγάλους ιστορικούς μας, τον Παπαρηγόπουλο, τον Βακαλόπουλο, τον Σβορώνο ανέφερα πριν, ή τους μεγάλους μας λαογράφους, από τον Νικόλαο Πολίτη, έτσι, είναι το βασικό χαρακτηριστικό της εθνικής ταυτότητας του ελληνισμού. Αυτό, επειδή συγκροτείται εν αντιστάση, είχε και παράπλευρες όψεις αρνητικές. Ποιες? Το ότι συχνά ξεχνούσαμε να αναλύσουμε ή να δούμε ευρύτερες διαστάσεις, οι οποίες ξεπερνούσαν την δικιά μας ταυτότητα και τη δικιά μας ιστορία. Αυτό λέμε με την αρνητική έννοια του όρου εθνοκεντρισμό. Δηλαδή, το να επικεντρώνουμε αποκλειστικά και μόνο στη δικιά μας ιστορική παράδοση, να μην την εντάσσουμε σε ένα ευρύτερο σύνολο και αυτό να μας οδηγεί σε ένα στραβισμό, μια επικέντρωση αποκλειστικά και μόνο στη δική μας και μόνο ιστορική διαδρομή. Να μην εντάσσουμε δηλαδή την δική μας ιστορική διαδρομή στο τι συμβαίνει στο σύνολο του κόσμου, το τι συμβαίνει στην ευρύτερη περιοχή, τα Βαλκάνια, τη Μέση Ανατολή κλπ. Μετά αυτό, αν θέλετε, έχει ως απόγειό του αυτή η αντίληψη την εκπαίδευση και το μοντέλο της εκπαίδευσης στη διάρκεια της δικτατορίας. Η δικτατορία αποτελεί την τελευταία έκφραση του μοντέλου του εμφύλιο πολεμικού, το οποίο κυριαρχεί στην Ελλάδα έτσι από το 1945 και κυρίως από το 1949 και μετά. Κυριαρχεί ένα ορισμένο μοντέλο που απότατη και ακρότατη μορφή της ιδεολογική υπήρξε η δικτατορία των συνταγματαρχών με το μοντέλο αυτό που έλεγε ελληνοχριστιανικός πολιτισμός, αποκλείοντας και αρνούμενο να μελετήσει άλλες παραμέτρους ιστορικές. Απέναντι σε αυτό, επειδή η δικτατορία κατέρευσε, και κατέρευσε παραδόξως, επειδή μιλάμε για την Κύπρο, στην Κύπρο, και εδώ πρέπει κάτι να επισημάνω, ότι συχνά αναφερόμαστε στην πτώση της δικτατορίας και έχουμε μία παράμετρο μόνο, αυτό που κάναμε εμείς όσοι κάναμε το αντιδικτατορικό κίνημα και το Πολυτεχνείο. Δεν είναι αλήθεια. Υπάρχει μια δεύτερη παράμετρος αποφασιστικής σημασίας, που είναι το πραξικόπημα στην Κύπρο, η τουρκική εισβολή που προκάλεσε άμεσα την πτώση της δικτατορίας. Άρα οι πηγές της μεταπολίτευσης είναι διτές, είναι διτή. Έτσι. Από τη μία πλευρά είναι το αντιδικτατορικό κίνημα, η αντίσταση κτλ. Και από την άλλη είναι η ήττα της Ελλάδας
και του ελληνισμού στην Κύπρο. Αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο το κρύψαμε και από τον εαυτό μας σε μεγάλο βαθμό στη συνέχεια. Δηλαδή, το γεγονός ότι η δημοκρατία μας θεμελιώθηκε σε μια εθνική καταστροφή είναι κάτι το οποίο δεν το συζητάμε, δεν το λέμε στα παιδιά στα σχολιά, δεν το λέμε στα παιδιά στα πανεπιστήμια. Και όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, για παράδειγμα, ότι έγινε η καταστροφή της Κύπρου. Όσοι τα έχετε ζήσει τα γεγονότα, τα θυμόστε την τραγική διάσταση που είχαν τότε, έτσι, ο πρώτος Αττήλας, ο δεύτερος Αττήλας και ούτω καθεξής, έτσι, η επιστράτευση και η κατάρρευση του καθεστώτος στην αδυναμία της επιστράτευσης που γίνεται το 1974 και το γεγονός ότι η ελληνική πολιτεία δεν διέκοψε ούτε μία μέρα διπλωματικές σχέσεις με τη χώρα που είχε καταλάβει την Κύπρο. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι το προπατορικό αμάρτημα της μεταπολίτευσης. Το γεγονός δηλαδή ότι και αυτό πώς έγινε. Λέγαμε η Χούντα έκανε το πραξικόπημα, άρα μπερδέψαμε το ζήτημα του πραξικοπήματος στην Κύπρο για να αθωώσουμε στην ουσία την κατοχή της Κύπρου από τους Τούρκους, κατοχή η οποία άνοιξε το δρόμο του νεοοθωμανισμού. Δηλαδή, από τότε και μετά, η Τουρκία πάβει να είναι απλά εσωστρεφής, ο κεμαλισμός, ο παραδοσιακός κεμαλισμός, και ανοίγεται μια ιστορική περίοδος που φτάνει σήμερα με τον Ερντογάν εκεί που είναι, στην τάση της επέκτασης είτε οικονομικής, είτε στρατιωτικής ξεκίνησε στην Κύπρο, είτε όλα τα άλλα, δηλαδή αυτό που ζούμε σήμερα. Αυτή λοιπόν η πραγματικότητα, το γεγονός δηλαδή ότι η δημοκρατία μας θεμελιώθηκε εδώ με ένα δράμα για 200.000 ανθρώπους οι οποίοι ξεριζώθηκαν στην Κύπρο και χιλιάδες νεκρούς εκεί, είναι κάτι το οποίο ενώ θα έπρεπε να αποτελεί ένα στοιχείο που παράλληλα με το Πολυτεχνείο να αποτελεί τη βάση της νεότερης εκπαίδευσης, μόνο το Πολυτεχνείο, μόνο για το Πολυτεχνείο μιλάμε και γιορτάζουμε. Αυτό έχει μέσα του, έτσι, είναι ένα σκουλίκι το οποίο συνέχιζε στη συνέχεια να αναπτύσσεται και να τρώει τη σύγχρονη δημοκρατία μας, τη μεταπολιτευτική δημοκρατία. Θα ξανάρθω. Από τότε λοιπόν και μετά, κάνοντας μία κριτική στην προηγούμενη κατάσταση, και εγώ έχω συμμετάσχει σε αυτό, έτσι, το γνωρίζω από τα μέσα την κριτική η οποία έγινε στο προηγούμενο καθεστώς, φτάνουμε ιδιαίτερα από το 1980 και κυρίως από το 1990 και μετά, σε μια αντίστροφη κίνηση, όπου από την εθνοκεντρισμό με την αρνητική έννοια του όρου, περνάμε στον εθνομηδενισμό και την εθνοαποδόμηση. Πλέον φτάνουμε στο άλλο άκρο, όπου πια το ιδεώδες είναι η άρνηση της εθνικής ταυτότητας και του πατριωτισμού, τον οποίον ταυτίζουμε με τον εθνικισμό. Έχει φτάσει η έννοια πατριωτισμός. Έπρεπε να έρθουμε στην κρίση πάλι τώρα, έτσι, για να ξαναθυμηθούμε όλη την πατρίδα και τον πατριωτισμό. Άρχισε από τον Γεωργάκη, έτσι, να λέει η πατρίδα, λέξεις οι οποίες τα προηγούμενα χρόνια ήταν απαγορευμένες. Έπρεπε να υποστεί η Ελλάδα αυτή την ταπείνωση και την λαιλασία την οποία υφίσταται σήμερα, για να ξαναρχίσουμε να ανακαλύπτουμε τη σημασία της πατρίδας. Τα προηγούμενα χρόνια, και ήταν κυρίαρχο σε ένα μεγάλο κομμάτι του εκπαιδευτικού μας συστήματος, ιδιαίτερα στις σχολές τις φιλοσοφικές και τις σχολές που παράγουν εκπαιδευτικούς, αρχίζοντας από το νηπιαγωγείο, εκεί
αναπτύχθηκε μία αντίληψη η οποία έλεγε ότι στα πλαίσια της άρνησης του εθνοκεντρισμού θα περάσουμε σε ένα μοντέλο πολυπολιτισμικό όπου όλα είναι ίσα και κυρίως μπορούμε να αναφερόμαστε στα δικαιώματα των μειονοτήτων, αλλά ποτέ προς Θεού στα δικαιώματα της πλειονότητας. Αυτό το μοντέλο, το οποίο γνώρισε το απόγειό του την εποχή της διακυβέρνησης Σιμίτη και το οποίο έφτασε στην ιστοριογραφία να αρνηθεί τον πυρήνα της, αν θέλετε, τον πυρήνα της ελληνικής ταυτότητας. Ποιος είναι ο πυρήνας αυτός? Είναι η συνέχεια του ελληνικού έθνους. Η καινούρια ιστοριογραφική αντίληψη, καθόλου καινούρια βέβαια από μια πλευρά, είναι ο Φαλμεράιερ πρώτος, ο οποίος την εισήγαγε έτσι το 831, με 34 όταν έβγαλε τα βιβλία του και είπε ότι οι Έλληνες είναι ένα νεότερο κατασκεύασμα, οι νέοι Έλληνες, που δεν έχει καμία σχέση ούτε με την αρχαιότητα και πόσο μάλλον με το Βυζάντιο, το οποίο εξάλλου καταχωρήθηκε ως αντιδραστικό. Όλη η παράδοση, εγώ την έχω ζήσει αυτή την παράδοση και την έχω συμμεριστεί. Ενώ το νεότερο ελληνικό δημιούργημα είναι δημιούργημα τίμος του διαφωτισμού, της Γαλλικής Επανάστασης και κατεξοχήν του φιλελληνισμού και των ξένων μεγάλων δυνάμεων. Τι είναι, λέει, οι Έλληνες? Είναι ένα σημάζωμα, έτσι περίπου τα λέει, Αρβανιτών, Βλάχων, Αιγύφτων, έτσι μας λέει σε όλα αυτά ο Φαλμεράιερ, τους οποίους οι μεγάλες δυνάμεις τους μετέβαλαν σε ένα έθνος το οποίο θέλει να έχει αναφορά του την αρχαιότητα και το Βυζάντιο, με την οποία δεν έχει καμία σχέση. Διότι, όπως λέει, θα το ξέρετε, έτσι νομίζω, διδάσκεται ακόμα στα σχολεία, ελπίζω, η άποψη του Φαλμεράιερ είναι ότι σε κάποια στιγμή, από τον 6ο-7ο αιώνα, στην Ελλάδα κυριάρχησαν τα σλαβικά φύλλα και έπαψε να υπάρχει οποιαδήποτε συνέχεια του ελληνικού έθνους. Αυτή η άποψη, λοιπόν, η οποία αναιρέθηκε από την μεγάλη ιστοριογραφική μας σχολή, δηλαδή τον Παπαρηγόπουλο και τον Ζαμπέλιο, οι οποίοι κατέδειξαν με βάση τα στοιχεία, τα δεδομένα, ότι είναι ψευδής